Συνεχίζουμε με το Δημοτικό Σχολείο Κρηθιάς. Καλημέρα σας. Δημοτικό Σχολείο Κρηθιάς. Πρόγραμμα. Οι μαθητές των δημοτικών σχολείων ανακαλύπτουν και μελετούν την τοπική ιστορία μέσα από τη διερεύνηση ιστορικών πηγών. Φωτογραφία από το Δημοτικό Σχολείο Κρηθιάς το 1950. Στο πρόγραμμα συμμετείχαν όλες οι τάξεις του σχολείου. Σε αυτήν την παρουσίαση θα δούμε πώς εργάστηκαν οι μαθητές και οι δάσκαλοι της πρώτης, της Δευτέρας και της Πέμπτης τάξης. Εισαγωγή. Κατά τη σχολική χρονιά 2023-24, οι μαθητές του σχολείου μας, με την καθοδήγηση των εκπαιδευτικών, συμμετείχαν και υλοποίησαν το διεπιστημονικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα με θέμα «Οι μαθητές των Δημοτικών Σχολείων της ΠΕ Κεντρικής Μακεδονίας Λαγκαδά ανακαλύπτουν και μελετούν την τοπική τους ιστορία μέσα από τη διερεύνηση ιστορικών πηγών του τόπου τους». Σκοπός του προγράμματος. Σκοπός του διεπιστημονικού εκπαιδευτικού προγράμματος είναι η ανάδειξη της τοπικής ιστορίας της Κρηθιάς μέσα από τη μελέτη και την κατηγοριοποίηση των παλιών αρχείων του σχολείου μας, φωτογραφικών αρχείων και μαρτυριών. Βάλαμε και επιμέρους στόχους όπως η γνωριμία των μαθητών με την τοπική ιστορία της περιοχής τους, η διερεύνηση και η καταγραφή χαρακτηριστικών των κατοίκων του τόπου τους όπως επαγγέλματα, η εξοικείωση με είδη γραπτού λόγου και η ανάπτυξη δεξιοτήτων συλλογής, κωδικοποίησης και παρουσίασης δεδομένων με τη χρήση εργαλείων και ψηφιακών μέσων. Μέθοδοι και παιδαγωγικές αρχές που χρησιμοποιήθηκαν. Οι δραστηριότητες βασίζονται στη βιωματική ομαδοσυνεργατική μάθηση και στη μέθοδο project με σκοπό την επίτευξη της ενεργού συμμετοχή του μαθητή μέσω της έρευνας των αρχείων του σχολείου, της συνέντευξης, της φωτογράφησης, της έβρεσης σχετικής βιβλιογραφίας. Το πρόγραμμα που συμμετείχαμε συνδέεται με το αναλυτικό πρόγραμμα των μαθημάτων, ειδικά στη γλώσσα, διερεύνηση αρχείων, καταγραφή και εξαγωγή συμπερασμάτων, δημιουργία ερωτήσεων για συνέντευξη, στα μαθηματικά, δημιουργία γραφημάτων, στην ιστορία, γνωριμία με την τοπική ιστορία μέσα από τα παλιά αρχεία του σχολείου, στην πληροφορική, δημιουργία γραφημάτων και πινάκων, στη μελέτη περιβάλλοντος, γνωριμία με ήθη και έθιμα του τόπου, συλλογή φωτογραφιών του τόπου. Η ιστορία του σχολείου μας. Το 1924 ιδρύθηκε μονοτάξιο δημοτικό σχολείο, χωρίς όμως να υπάρχει σχολικό διδακτήριο, γι' αυτό χρησιμοποιούνταν κάποια από τα κτιζόμενα τότε σπίτια. Το 1931-32 χτίστηκε μεγάλο σχολικό κτίριο με 4 ευρύχωρες αίθουσες και 2 γραφεία στο Ανώγειο, καθώς και 2 στο Ισόγειο. Μετά το σεισμό του 1978, τοποθετήθηκε προκατασκευασμένο κτίριο που λειτουργήσε ως το 1991. Το 1992-93 χτίστηκε το καινούριο σχολείο, το οποίο λειτουργεί ως σήμερα. Διερεύνηση σχολικών αρχείων. Διερευνήσαμε τα σχολικά αρχεία όπως τα μαθητολόγια και τα βιβλία του Γενικού Ελέγχου. Τα παλιά αρχεία τα βρήκαμε στο γραφείο του Διευθυντή και διαλέξαμε αυτά που αφορούσαν τη χρονική περίοδο του 1950-55 και 1970-75. Εδώ βλέπουμε ένα απορριτήριο του 1958 και μία έκθεση γυμναστικών επιδείξεων του 1973. Δημιουργήσαμε ομάδες εργασίας. Κάθε ομάδα μελετάει μια συγκεκριμένη πενταετία. Έγινε καταμερισμός εργασίας. Η πρώτη και η Δευτέρα τάξη έκανε συλλογή φωτογραφίων από τη σχολική και την κοινωνική ζωή και η Πέμπτη τάξη έκανε συνέντευξη της κυρίας Κανδυλανάπτη για τη σχολική ζωή και καταγραφή επαγγελμάτων γονέων των μαθητών των παραπάνω περιόδων. Ακολουθούν διαφάνειες από τη σχολική και κοινωνική ζωή της Κρηθιάς. Εδώ βλέπουμε μια τάξη του 1955 και μια αναμνηστική φωτογραφία του 1960. Το ηρών της Κρηθιάς και η μετακίνηση της νύφης, ποτίζοντας το φυτόριο με τα καπνά, κουβαλώντας νερό για πότισμα και φυτεία καπνού.
Η πέμπτη τάξη κατέγραψε το μαθητικό δυναμικό της πενταετίας 1950-55. Τα συμπεράσματά μας είναι ότι στην πενταετία 1950-55 το σχολείο λειτουργήσε ως τριθέσιο και τετραθέσιο με μέσο όρο μαθητών φοιτησης 240. Στην πενταετία 1950-55 υπάρχουν απορριφθέντες σε ποσοστό 12% και μαθητές που διέκοψαν τη φοιτηση σε ποσοστό 7%. Καταγραφή φοιτησης μαθητικού δυναμικού της πενταετίας 1970-75. Ενώ στην πενταετία 1970-75 το σχολείο λειτουργήσε ως εξαθέσιο με μέσο όρο μαθητών φοιτησης 120. Αιτία της μείωσης των μαθητών ήταν η μετανάστευση των οικογενειών στο εξωτερικό, κυρίως Αυστραλία, και στα αστικά κέντρα. Στην πενταετία 1970-75 έχει μειωθεί ο αριθμός των απορριφθέντων στο 5%, ενώ δεν υπάρχουν μαθητές που διέκοψαν τη φοιτηση. Βασικό ρόλο στη μείωση αυτή έπαιξε η άνοδος του βιωτικού επίπεδου των κατοίκων της Κρηθιάς. Δημιουργήσαμε πίνακες επαγγελμάτων της πενταετίας 1950-55. Στον πίνακα με τα επαγγέλματα 1950-51 βλέπουμε ότι η γεωργία είναι κυρίαρχο επάγγελμα και έχει και αρκετά ορφανά. Γεωργοί 207, ορφανοί 19. Το ίδιο παρατηρήσαμε και στις υπόλοιπες χρονιές της πενταετίας. Και γεωργοί 201, ορφανοί 16. Επαγγέλματα 1952-53. Το επάγγελμα που κυριαρχεί είναι αυτό του γεωργού. Υπάρχουν επίσης λίγοι εργάτες, παντοπόλες, σιδηρουργοί. Ακόμη βλέπουμε ότι υπάρχουν ορφανοί που μειώνονται καθώς περνούν τα χρόνια. Επαγγέλματα 1953-54. Το επάγγελμα που κυριαρχεί είναι πάλι του γεωργού, αλλά οι ορφανοί μειώνονται καθώς περνούν τα χρόνια. Επαγγέλματα 1954-55. Τη χρονιά 1954-55 το επάγγελμα του γεωργού κυριαρχεί με 207 γεωργούς, υπάρχουν και 11 ορφανά επίσης. Υπήρχαν επαγγέλματα που σήμερα έχουν εκλείψει, με χαρακτηριστικό παράδειγμα το επάγγελμα του μιλοθρού Μιλωνάς. Το ίδιο κάναμε με τα επαγγέλματα για την πενταετία 1970-75. Τη χρονιά 1970-71, από τους 130 γονείς, οι 115 είναι αγρότες. Επαγγέλματα 1971-72. Τη χρονιά 1971-72, από τους 120 γονείς, οι 106 είναι αγρότες. Επαγγέλματα 1972-73. Και σε αυτή τη χρονιά κυριαρχεί το επάγγελμα του γεωργού, ενώ οι ορφανοί είναι πλέον ελάχιστοι. Τη χρονιά 1972-73, από τους 130 γονείς, οι 110 είναι αγρότες. Τη χρονιά 1974-75 οι γεωργοί παραμένουν ψηλά, ενώ η ανάπτυξη στο χωριό δημιουργεί επαγγέλματα όπως αυτό του καφεπόλη. Καφεπόλη 6. Τη χρονιά 1973-74 έχουμε 96 γεωργούς, κανέναν ορφανό και εμφανίστηκαν επαγγέλματα όπως του κρεοπόλη και του δημοτικού υπαλλήλου. Συμπεράσματα. Τα συμπεράσματα που βγάλαμε για τα επαγγέλματα των κατοίκων είναι τα εξής. Η πλειονότητα των κατοίκων ασχολούνταν με τη γεωργία σε ποσοστό 85% και στις δύο περιόδους, γιατί η Κρηθιά είναι ένα χωριό που δημιουργήθηκε μετά τη μικρασιατική καταστροφή του 1922 και οι κάτοικοι της παλιάς Κρηθιάς στη Χερσόνησο της Καλύπολης ασχολούνταν κατά κύριο λόγο με τη γεωργία λόγω του έφερου εδάφους. Υπήρχαν επαγγέλματα που σήμερα έχουν εκλείψει με χαρακτηριστικό παράδειγμα το επάγγελμα του μιλοθρού Μιλωνάς. Κάποια νέα επαγγέλματα εμφανίστηκαν όπως του οικοδόμου, του βιοτέχνη, του ηλεκτρολόγου, καθώς υπήρχε ενοικοδόμηση στην Κρηθιά και στα γειτονικά προσφυγικά χωριά. Το Ολογραφικό Μουσείο του σχολείου μας. Επισκεφτήκαμε το Ολογραφικό Μουσείο του σχολείου μας, το οποίο δημιουργήθηκε το 2018 από τους μαθητές της Δευτέρας Τάξης,
όπου φυλάζονται αντικείμενα μιας άλλης εποχής. Παρατηρήσαμε, επεξεργαστήκαμε και γνωρίσαμε τη χρήση τους. Ακολουθούν διαφάνειες με φωτογραφίες από το λογογραφικό μας μουσείο. Βλέπουμε τον εργαλείο και τα εξαρτήματά του. Εδώ βλέπουμε τον εργαλείο και τα υφαντά του και βλέπουμε και οικιακά αντικείμενα και γεωργικά εργαλεία. Η αξιολόγηση που προκύπτει με το τέλος του προγράμματος είναι η εξής. Ανακαλύπτοντας, διερευνώντας και μελετώντας τη τοπική τους ιστορία, οι μαθητές έδειξαν μεγάλο ενδιαφέρον και προθυμία. Συμμετείχαν ενεργά και όλη η διαδικασία τους άρεσε. Συνεργάστηκαν αρμονικά και αποτελεσματικά και απέκτησαν πολλές γνώσεις και εμπειρίες με τη συμβολή, στήριξη και βοήθεια των δασκάλων τους. Μπορούμε να πούμε ότι οι στόχοι του προγράμματος επιτεύχθηκαν σε μεγάλο βαθμό. Τώρα θα ακούσουμε και θα δούμε τη συνέντευξη της κυρίας Κανδυλολάπτη από τους μαθητές του σχολείου μας. Σήμερα θα πάρουμε συνέντευξη την κυρία Άννα Κανδυλολάπτη. Θα τη ρωτήσουμε για την παιδική της ηλικία και τα σχολικά της χρόνια. Η κυρία Άννα είναι Κρηθιώτισσα και είναι 90 χρονών. Καλώς τα, ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε. Καλά τα Πότε πήγε σχολείο? Το 1940. Έγινε πόλεμος. Ύστερα, μόλις πήγαμε, έγινε πόλεμος και έκλεισε το σχολείο. Πηγαίνατε το απόγευμα σχολείο? Πηγαίναμε και το απόγευμα εκτός Σαββάτου και Τετάρτης. Σε άλλες μέρες πηγαίναμε και το απόγευμα. Τι κάνατε το απόγευμα? Τι κάνατε το απόγευμα? Μας κάναν γυμναστική, μας λέγαν τραγουδάκια, χορεύαμε. Ποια μαθήματα κάνατε? Ιστορία, θρησκευτικά, αριθμητική, φυσική ιστορία, γραμματική. Τι παιχνίδια παίζατε στην αυλή? Στην αυλή είχαμε κουτσό και παίζαμε. Αλλά ύστερα που πηγαίνουμε στα σπίτια, στις γειτονιές, είχαμε λακκούδες, κάναμε λάκες. Τσιλίτια παίζαμε, κρυφτό παίζαμε. Ήσασταν πολλά παιδιά? Ήμασταν 30 παιδιά, αγόρια, κορίτσια στην τάξη. Ελένη. Σε βοηθούσε κάποιος στο σπίτι? Δυνατά, Λενάκη, δεν ακούει γιαγιά. Σε βοηθούσε κάποιος στο σπίτι? Ο πατέρας μου και η μητέρα μου. Και οι δυο ξέραν γράμματα και με βοηθούσαν. Πρόσθεση, πολλαπλασιασμό, διαίρεση, αφαίρεση, όλα ο μπαμπάς μου με τα έχει μάθει. Μανούλα σου. Η μανούλα σου. Η μανούλα μου και αυτή με βοηθούσε. Κρατούσε του βιβλίου, έγραφα την ορθογραφία. Σας έδιναν φαγητά? Στο σχολείο. Κάναν στην κοινότητα, κάναν γάλα, βράζαν μέσα στα καζάνια και πηγαίναν και παίρναν γάλα το πρωί. Άλλα φαγητά δεν μας κάναν στο σχολείο. Το τελειώσατε το δημοτικό? Όχι, 5η τάξη τελείωσα. Γιατί δεν τελείωσε, ρώτησε. Γιατί δεν τελειώσατε το δημοτικό? Δεν ήθελα να πηγαίνω σχολείο. Είχα μια φιλινάδα δίπλα, δεν πήγαινε η Λισάβ, δεν πήγαινε. Αφού δεν πήγαινε η Λισάβ, κι εγώ δεν θα πηγαίνω. Με λέγανε η μάνα μου να πάω, δεν πήγαινα κι εγώ. Πήγα λίγο στην αρχή, ύστερα δεν πήγα μέχρι την τελευταία. Ευχαριστούμε πολύ!
Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Δημοτικό Σχολείο Κρυθιάς. Τα παλιά αρχεία του σχολείου μας. Συμμετέχουν οι τάξεις Γ, Δ και Σ τάφ. Αφόρμηση. Η επαφή μας με το αρχείο του σχολείου μας ενθουσίασε. Το σχολείο μας έχει μεγάλο και πλούσιο αρχείο από το 1949 μέχρι και σήμερα. Όταν μέσα στα μαθητολόγια βρήκαμε τους γονείς μας, τους παππούδες μας και τους συγγενείς μας, τότε ο ενθουσιασμός μας και το ενδιαφέρον μας μεγάλωσε. Έγιναν πολλές συζητήσεις. Είχαμε πολλές απορίες και ανακαλύψαμε πάρα πολλά. Η μεθοδολογία που ακολουθήσαμε. Η υλοποίηση του προγράμματος πραγματοποιήθηκε με τη μέθοδο project που βασίζεται στην ομαδοσυνεργατική διαδικασία και μάθηση. Συλλέξαμε και καταγράψαμε στοιχεία από το αρχείο του σχολείου και από διάφορες πηγές. Τις οργανώσαμε, καταγράψαμε πληροφορίες, τις συγκρίναμε και τις ταξινομήσαμε. Στόχοι του προγράμματος. Να ανακαλύψουν οι μαθητές την ιστορία και τον πολιτισμό του χωριού μας μέσα από γραπτές πηγές. Να εξερευνήσουν το αρχείο του σχολείου μας, να μάθουν να επεξεργάζονται τα στοιχεία με τη βοήθεια ηλεκτρονικών υπολογιστών. Οι μαθητές να γνωρίζουν την ιστορία της ανέγερσης του διδακτηρίου του τόπου τους. Κοινωνικοπολιτιστική στόχη. Οι μαθητές, μέσω της διερεύνησης των αρχείων του σχολείου, να καταγράψουν χαρακτηριστικά των κατοίκων της Κρυθιάς, όπως επαγγέλματα. Να συνδέσουν την ιστορία της οικογένειάς τους με τον τόπο τους. Οι μαθητές να συλλέξουν πληροφορίες ιστορικού και πολιτιστικού περιεχομένου μέσω συνεντεύξεων και διηγήσεων. Η ιστορία της παλιάς Κρυθιάς. Η παλαιά Κρυθιά βρισκόταν στο νοτιότερο άκρο της Θρακικής Χερσονήσου Καλύπολης. Τα όρια της αγροτικής της περιοχής έφταναν ανατολικά μέχρι τον Ελίσποντο, δυτικά μέχρι το Θρακικό Πέλαγος, βόρεια μέχρι τα κτήματα της Μαδίτου και νότια μέχρι την αγροτική περιοχή του χωριού Σεντούλ Μπαχίρ. Πριν τους Βαλκανικούς πολέμους, είχε 400 οικογένειες και πληθυσμό 4.000 κατοίκους. Ήταν το μόνο χωριό της Θρακικής Χερσονήσου με αμυγή χριστιανικό πληθυσμό. Είχε εκκλησία αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου και πεντατάξιο δημοτικό σχολείο με 3-4 δασκάλους που μισοδοτούνταν από το ταμείο της εκκλησίας με 40 λίρες ετησίως. Εδώ είναι η παλιά Κρυθιά στη Χερσόνησο Καλύπολης, που είναι φωτογραφία από το αρχείο Πυρσός. Η Κρυθιά σήμερα. Η Κρυθιά είναι χωριό του νομού Θεσσαλονίκης. Ανήκει στο Δήμο Λαγκαδά, έχει υψόμετρο 202 μέτρα, βρίσκεται βορειοανατολικά της Θεσσαλονίκης, 31 χιλιόμετρα από το κέντρο της, στους πρόποδες του βουνού Ντεβέ Καράν. Έχει πληθυσμό 1.253 κατοίκους, απογραφή του 2021 και έκταση 21.300 στρέμματα, εκ των οποίων 16.000 καλλιεργούμενα. Είναι προσφυγικό χωριό. Η ιστορία του σχολείου. Το πρώτο σχολείο στο χωριό είχε ιδρυθεί το 1924 ως μονοτάξιο δημοτικό σχολείο. Σχολικό διδακτήριο δεν υπήρχε και ως τέτοιο χρησιμοποιούσαν κάποια από τα κτιζόμενα σπίτια. Το σχολικό έτος 1931-32 κτίστηκε μεγάλο σχολικό κτίριο με 4 αίθουσες και 1 αίθουσα στο υπόγειο. Το καινούργιο σχολείο της Κρυθιάς χτίστηκε το 1993 και έχει τη σημερινή μορφή. Εδώ βλέπουμε φωτογραφίες από το παλιό σχολείο του 1931-32 και μια φωτογραφία του νέου σχολείου του 1993. Εδώ βλέπουμε το παλιό δημοτικό σχολείο στην αρχική του μορφή με τις επάλξεις στη στέγη. Δράσεις που υλοποιήθηκαν. Επισκεφτήκαμε το γραφείο του διευθυντή και εντοπίσαμε τις πηγές που θα χρησιμοποιούσαμε. Χρησιμοποιήσαμε αρχεία από το νυχτερινό σχολείο, βιβλία πιστοποιητικών σπουδής, βιβλία γενικού ελέγχου και βιβλία πρακτικών σχολικής εφορίας. Φωτογραφίσαμε, φωτοτυπήσαμε και σκανάραμε το σχετικό υλικό. Εδώ βλέπουμε το μαθητολόγιο του νυχτερινού σχολείου Κρυθιάς και το βιβλίο πιστοποιητικών σπουδής. Ερευνώντας τα αρχεία του σχολείου μας, πήραμε τα παλιά αρχεία μέσα στην τάξη και συγκεντρώσαμε τις πληροφορίες που χρειαζόμασταν. Έρευνα πάνω στα αρχεία του σχολείου. Χωριστήκαμε σε ομάδες. Ως ομάδες βρήκαμε τα παλιά μαθητολόγια και αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με τα σχολικά έτη. Τάξη Γ, συλλογή φωτογραφιών. Τάξη Δ, νυχτερινή σχολή Κρυθιάς. Τάξη Γ, πενταετία 1955-60.
Ιστορία των επαγγελμάτων. Η πλειονότητα των κατοίκων ασχολούνταν με τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Επίσης, υπήρχαν τεχνίτες και οικοδόμοι. Σήμερα υπάρχουν μόνο 3 κτηνοτροφικές μονάδες και οι γεωργοί ασχολούνται παράλληλα και με άλλα επαγγέλματα. Στο χωριό παλιότερα υπήρχαν ένας νερόμυλος, αργότερα 2 κυλινδρόμυλοι και 2 βιοτεχνίες εξεργασίας υσαμιού για χανέδες. Επίσης, λειτουργούσαν 2 αγροτικοί συνεταιρισμοί και 2 σινεμά. Εδώ βλέπουμε μια θερζοαλωνιστική μηχανή του 1950. Εδώ βλέπουμε το αλώνισμα στην Παλιά Κρηθιά, όπου είναι φωτογραφία από το 1912. Εδώ βλέπουμε το λίχνισμα από τη δεκαετία του 1950. Εδώ βλέπουμε τη φαμίλια να ετοιμάζεται για το χωράφι και την οικογένεια στο χωράφι. Δημιουργήσαμε πίνακες επαγγελμάτων της πενταετίας 1955-60. Επαγγέλματα 1955-56. Στον πίνακα βλέπουμε ότι οι γεωργοί είναι 187 και οι ορφανοί 9. Οι περισσότεροι κάτοικοι ασχολούνται με τη γεωργία σε ποσοστό 86%. Επαγγέλματα 1956-57. Στον πίνακα αυτό βλέπουμε ότι οι γεωργοί είναι 185 και ότι οι ορφανοί είναι 9. Τη χρονιά αυτή οι περισσότεροι κάτοικοι ασχολούνται με τη γεωργία σε ποσοστό 88%. Επαγγέλματα 1957-58. Εδώ βλέπουμε στον πίνακα επαγγελμάτων ότι οι γεωργοί ήταν 182 και οι ορφανοί 4. Συμπεραίνουμε ότι οι περισσότεροι κάτοικοι ασχολούνται με τη γεωργία σε ποσοστό 91%. Επαγγέλματα 1958-59. Συμπεραίνουμε ότι οι περισσότεροι κάτοικοι ασχολούνται με τη γεωργία σε ποσοστό 91% και ο αριθμός των μαθητών μειώθηκε σημαντικά. Επαγγέλματα 1959-60. Στον πίνακα βλέπουμε ότι η γεωργία είναι 150 και ορφανός 1. Συμπεραίνουμε ότι οι περισσότεροι κάτοικοι ασχολούνται με τη γεωργία σε ποσοστό 92% και η μείωση των μαθητών είναι ακόμα μεγαλύτερη. Συμπεράσματα. Οι περισσότεροι ασχολούνται με τη γεωργία σε ποσοστό 90%. Υπάρχουν μαθητές που είναι ορφανοί, 9 την πρώτη χρονιά και 1 στο τέλος της πενταετίας που μελετήσαμε. Υπάρχουν ελάχιστοι επαγγελματίες όπως καφεπόλης, παντοπόλης, αυτοκινητιστής, χτίστης, καθώς και το επάγγελμα του μιλοθρού. Στην έρευνα που κάναμε στην πενταετία 1955-60 διαπιστώσαμε ότι το σχολείο λειτουργήσε ως τετραθέσιο και ο αριθμός των μαθητών μειώνονταν κάθε χρόνο από 208 το 1955 σε 165 το 1960. Απορριφθέντες μαθητές και μαθητές που διέκοψαν την περίοδο 1955 με 1960. Τα συμπεράσματά μας. Τη σχολική χρονιά 1955-56, από τους 208 μαθητές, 30 έμειναν στάσιμοι σε ποσοστό 14%. Την επόμενη χρονιά 1956-57, 22 από τους 207 έμειναν στάσιμοι σε ποσοστό 11%. Τη χρονιά 1957-58, 25 μαθητές από τους 202 έμειναν στάσιμοι σε ποσοστό 12%. Τη χρονιά 1958-59, 24 μαθητές από τους 182 έμειναν στάσιμοι σε ποσοστό 13%. Την τελευταία χρονιά 1959-60, 10 μαθητές από τους 165 έμειναν στάσιμοι σε ποσοστό 6%. Οι δάσκαλοι της εποχής. Πήραμε συνεντεύξεις, ρωτήσαμε τους μεγαλύτερους του χωριού και μάθαμε αρκετά πράγματα για τους δασκάλους και το σχολείο εκείνης της εποχής. Μάθαμε ότι υπήρχε μεγάλη φτώχεια και τα χρόνια ήταν δύσκολα. Υπήρχαν τουλάχιστον 50-60 μαθητές μέσα σε κάθε αίθουσα. Υπήρχε από μια ξυλόσομπα στην κάθε αίθουσα για ζεστασιά το χειμώνα. Το κάθε παιδί έπρεπε το πρωί να φέρει από το σπίτι του ένα κούτσιρο για τη σόμπα. Όποιος το ξεχνούσε έτρωγε μεγάλη κατσάδα. Το μεσημέρι τα παιδιά πήγαιναν στο σπίτι για 2 ώρες και στη συνέχεια επέστρεφαν στο σχολείο για το απογευματινό μάθημα. Ο δάσκαλος χτυπούσε με τη βέργα. Νυχτερινή σχολή Κρηθιάς. Η νυχτερινή σχολή Κρηθιάς, όπως ονομαζόταν, λειτουργήσε για 3 χρόνια στο χωριό από το 1955 μέχρι το 1958. Λειτουργήσε για να τελειώσουν κάποια παιδιά το δημοτικό και να πάνε το απολυτήριο. Εξαιτίας των πολέμων της δεκαετίας του 1940 με 1950 δεν μπόρεσαν να τελειώσουν το σχολείο. Οι ηλικίες των παιδιών που φοιτήσαν στο νυχτερινό ήταν από 13 έως 22 ετών. Τα περισσότερα από τα παιδιά δούλευαν το πρωί στα χωράφια και τα μαθήματα γινόταν αργά το απόγευμα. Σχολικό έτος 1955-56 του νυχτερινού. Συμπεράσματα.
Την πρώτη χρονιά του νυχτερινού φοιτήσαν 80 μαθητές ηλικίας από 16 έως 20 ετών. Ο αριθμός αγοριών κοριτσιών ήταν ίδιος. Οι περισσότεροι μαθητές, 47 από τους 80, γράφτηκαν στη σίγμα-ταφ τάξη. Γεγονός που μας δείχνει ότι οι μαθητές αυτοί ήθελαν να πάρουν το απολυτήριο του δημοτικού. Σχολικό έτος 1956-57 του νυχτερινού σχολείου. Συμπεράσματα. Τη δεύτερη χρονιά του νυχτερινού, οι μαθητές μειώθηκαν σε 36. Τα αγόρια είναι περισσότερα 20 έναντι 16 κοριτσιών. Οι ηλικίες των παιδιών είναι από 16. Τα περισσότερα παιδιά είναι στις μεγάλες τάξεις. Σχολικό έτος 1957-58 του νυχτερινού. Συμπεράσματα. Την τελευταία χρονιά του νυχτερινού φοιτήσαν 28 μαθητές, 15 αγόρια και 13 κορίτσια. Μαθητές δεν υπήρχαν στην Α και στη Γ τάξη. Η ηλικία των μαθητών ήταν από 17 έως 22 ετών. Επίσκεψη στο μουσείο μας. Επισκεφθήκαμε το μουσείο του σχολείου μας. Ένας χώρος υπέροχος. Ένα μουσείο που σε ταξιδεύει ακριβώς σε αυτή την εποχή που μελετήσαμε στα παλιά αρχεία. Εδώ βλέπουμε φωτογραφίες από το μουσείο. Έπιπλα και σκεύη καθημερινής χρήσης. Μηχανή ραπτικής χεριού. Μαγκάλι, σίδερο με κάρβουνα, γουδιά, υφαντές πετσέτες, φανάρι και άλλα. Εδώ βλέπουμε τον αργαλιό και την ανέμη, τα χτένια, τα μητάρια και τα υφαντά εσώρουχα. Την παραδοσιακή φορεσιά, την σχολική γωνιά με το παλιό θρανείο, χειροποίητα παιχνίδια, ζυγαριά, ραδιόφωνο, φανάρια, λάμπα πετρελαίου και άλλα. Εδώ βλέπουμε τα υφαντά της εποχής και ένα εργαλείο παρασκευής βουτύρου ντουρβάνα και μία ζυγαριά μανάβη. Εδώ βλέπουμε ένα παλιό θρανείο και σχολικά είδη και από δίπλα βλέπουμε ένα πολιτήριο του 1960. Εδώ βλέπουμε τα οικιακά σκεύη και τα υφαντά της εποχής. Συμπεράσματα. Ακούγοντας τις συνεντεύξεις και μελετώντας τα παλιά αρχεία, καταλάβαμε ότι το σχολείο ήταν διαφορετικό. Τα χρόνια που μελετήσαμε, οι μαθητές έπρεπε να είναι άψογοι στη συμπεριφορά τους, μέσα και έξω από το σχολείο. Έπρεπε να είναι πάντα διαβασμένοι και να μαθαίνουν τα μαθήματά τους απ' έξω από παγαλία. Ο δάσκαλος τότε ήταν πάρα πολύ αυστηρός. Με εποπτικό μέσο μια βέργα για να ρίχνει ξύλο που ήταν, λέει, άγιο και είχε βγει από τον παράδεισο και άλλα τέτοια. Ο δάσκαλος ήταν ένα πολύ σεβαστό πρόσωπο στο χωριό. Οι μαθητές δεν τον αγαπούσαν ιδιαίτερα γιατί τους χτυπούσε. Το σχολείο σήμερα είναι πολύ καλύτερο και ο δάσκαλος με τους μαθητές είναι σαν φίλοι. Τα παιδιά αγαπούν τον δάσκαλο και δεν τον φοβούνται. Αξιολόγηση. Μελετώντας τα αρχεία του σχολείου, γίναμε κι εμείς μέρος της ιστορίας του χωριού μας. Ενθουσιαστήκαμε με αυτά που ανακαλύψαμε. Κατανοήσαμε τη χρησιμότητά τους. Έγιναν συζητήσεις με τους δασκάλους μας, με το οικογενειακό μας περιβάλλον. Μάθαμε πράγματα που δεν ξέραμε και ιστορίες της σχολικής ζωής των ηλικιωμένων που μας φαίνονταν σαν παραμύθι. Καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι τα αρχεία των σχολείων κρύβουν θησαυρούς και είναι ιστορικά κοιμήλια. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε! Συνεχίζουμε με την απονομή για το Δημοτικό Σχολείο Κριθιάς. Ο κύριος Γκόλφος Δημήτριος, Γραμμένος Νίκος, Δίγκα Σοφία, Κανδυλανάπτη Καλλιόπη και Σαρασίτη Κωνσταντίνα. Θα γίνει απονομή από τον κύριο Απόστολο Παρασκευά. Εκτός αν είναι κάποιος από την Κριθιά. Έχουμε κάποιον από την Κριθιά? Όχι. Ωραία. Η κυρία Φυλαχτού. Η κυρία Σαρασίτη. Η κυρία Κανδυλανάπτη Καλλιόπη. Και ένα βιβλίο για τη βιβλιοθήκη της Κριθιάς. Λοιπόν, τελειώσαμε και από την Κριθιά.
Αυτή η παρουσίαση αποτέλεσε πηγή χαράς για τους μικρούς μαθητές μας, οι οποίοι κατέβαλαν προσπάθεια πολύ μεγάλη, με ενθουσιασμό, δημιουργικότητα και προπάντων με συνεργασία. Ευχαριστούμε το σύμβουλό μας, τους εκπαιδευτικούς μας και τα παιδιά για τη δουλειά που έκαναν. Ευχαριστούμε.